Κάποιοι λένε ότι οι μαύρες μυρίζουν. Στέκος έκανε τα γούστα του με τις γκομενίτσες, ας πούμε, αλλά δεν πληρώνει το προσωπικό. Ξέρεις όμως για ποιο λόγο είναι καραφλές? Διότι δεν έχουν μαλλιά. Να ήξερα ήδη τα κόλπα και θα ήμουν τώρα εκατομμυρίουχος και θα ήμουν στις Σεϊχέλες με τις μαυρούλες και θα έκανα παρέα και θα έπαιρνα τα. Αδερφέ, πού πηγαίνεις? Περαία. Κάνω live, θες να μπεις? Θα σε πάω Περαία, αλλά κάνω live, θες να μπεις? Θα τα λέμε. Σε πάμε. Πώς είμαστε ρε τσακαλέ? Πού πηγαίνεις? Περαία. Περαία. Αλάναρος. Πόσο είσαι? Ηλικιά. Ναι. 53. Τι άλλο ύψος ή κιλά? Ξέρω εγώ. Κάνουμε έτσι λαϊβάκι εμείς στο YouTube, πηγαίνουμε τον κόσμο. Άμα σε πετύχω ας πούμε εσένα, σε πηγαίνω εκεί πέρα που πρέπει. Τα λέμε εδώ πέρα, μιλάμε για την κατάσταση που έχουμε σήμερα σαν Ελλάδα. Πάλι ζώνη για θα παράει αυτό, Το ξέρω. Εννοείται. Καλώς τον κύριο, πώς σας λένε κύριε? Γιάννη. Συνονόματος. Γιάννης. Ωραίος, Γκαβιάρης. Sorry που μιλάω έτσι, αλλά είναι νεολαία έτσι. Δεν έχω θέμα να. Τσιγαράκι Γιάννη να κεράσω? Όχι, δεν θέλω, ευχαριστώ, προσπαθώ να το κόψω. Μαύρο? Τίποτα. Κάνα ποτάκι έχουμε εκεί πέρα στο ψυγείο. Μαύρο. Πλάκα, τα είχαμε μαύρη. Γιατί ρε? Τα είχες με μαύρη? Βεβαίως. Λέγε ρε. Φυσικά. Σ' αρέσουν οι μαύρες? Δεν έχω θέμα. Καταρχήν δεν είμαι ρατσιστής. Ούτε ομοφοβικός, ούτε ρατσιστής, τίποτα. Είμαι ένας φυσιολογικός άνθρωπος, όπως είναι ένας λογικός άνθρωπος. Καλά, ούτε εγώ είμαι ρατσιστής. Εντάξει. Ούτε εγώ είμαι ρατσιστής, αλλά ρε παιδί μου. Κάποιοι λένε ότι οι μαύρες μυρίζουν. Δεν μυρίζουν καθόλου. Στο λέω. Θες να σου πω την αλήθεια? Θες να είμαι ειλικρινής? Για πες. Έχω πάει κι εγώ. Ωραία. Αλλά δεν είναι το ότι το επέλεξα ή το ότι το ήθελα, ρε παιδί μου, κατάλαβες. Έκατσε εκείνη την ώρα, δεν έχω ρε φίλε. Έλειπα στο εξωτερικό. Ήμουνα σε χώρα της Αφρικής. Έμενες στην Αφρική ρε μάγκα και δεν μαύρισες. Εντάξει, δεν μαυρίζεις. Ο ήλιος που έχει εκεί δεν θα έπρεπε να σε μαυρίζει. Αυτή γιατί είναι μαύρη? Εντάξει, άλλο αυτό. Αυτό είναι η ιδιοσυγκρασία, είναι τα γονίδια τους, είναι. Δεν σημαίνει ότι άμα είσαι 4 χρόνια όπως ήμουν εγώ πέρα στην Αφρική θα μαυρίσω. Δηλαδή είσαι ρατσιστής με τους άσπρους, κατάλαβα. Όχι, δεν είμαι ρατσιστής με κανέναν. Με κανέναν δεν είμαι ρατσιστής. Απλά σ' αρέσουν οι μαύρες, ας πούμε. Όλοι οι άνθρωποι μου αρέσουν. Οκ. Όλοι οι άνθρωποι. Και η εμπειρία τι, είναι διαφορετική, ας πούμε, ή είναι ανάλογα τα γούστα, ρε παιδί μου? Υπάρχει, νομίζεις, κάτι διαφορετικό δηλαδή? Το έχουν άλλη ομορφιά οι μαύροι άνθρωποι, άντρες, γυναίκες, ισχύει σίγουρα αυτό, δεν είναι σαν εμάς? Έχουν άλλες, είναι πιο θερμές. Αφρική πώς και έτσι, ρε Γιάννη? Πώς? Δούλευα σε καζίνο στη Χαλκιδική. Στη Χαλκιδική. Καλά, ήμουν και εδώ πέρα 15 χρόνια. Σε ποιο καζίνο? Εδώ ήμουν στη Θεσσαλονίκη στο Regency. Μετά πήγα στη Χαλκιδική στο Πορτοκαράς. Εκεί με έναν συνάδελφο ήξερε έναν μάνατζερ, το οποίος ήταν ήδη στις Σεϊχέλες, γιατί ήμουν στις Σεϊχέλες. Ναι. Και μου λέει, Γιάννη, λέει, θες να πάμε σε Σεϊχέλες? Εδώ μεταξύ στο Πορτοκαράς ο προηγούμενος ιδιοκτήτης, όχι ο Σαββίδης που έχει το πάρκο τώρα και έχει το Πορτοκαράς. Ο προηγούμενος Στέκος έκανε τα γούστα του με τις γκομενίτσες, ας πούμε, αλλά δεν πλήρωνε το προσωπικό και μας έκανε 6-7 μήνες απλήρωτους. Και δεν χρειάστηκε πολύ, ξέρεις. Λέει εδώ άλλος τι ιδιοσυγκρασία ρε θείο. Γιατί το λέει αυτό όμως? Δεν ξέρω. Πάντως οι μεγάλες αποφάσεις, να ξέρεις, δεν θέλουν παραπάνω από 3 δευτερόλεπτα. Τι λες ρε? Δηλαδή? Δεν θέλουν, γιατί αν κάτσεις και σκεφτείς μία απόφαση, σίγουρα δεν θα την κάνεις. Γιατί, εάν πεις, έχεις μια πρόταση για πας για δουλειά, εάν καθίσεις και σκεφτείς ότι έχω φίλους, έχω παιδιά, έχω οικογένεια, έχω. Κάτσε, εσύ έχεις οικογένεια και τέτοια? Είχα οικογένεια, βέβαια. Είχα οικογένεια. Και πήγες στην Αφρική και παράτησες στην Ελλάδα για να πας Αφρική και όλοι πεινάνε ρε φίλε. Τι πήγες να κάνεις? Να πεινάσεις? Πήγα εκεί πέρα γιατί εδώ πέρα υπήρχε θέμα επιβίωσης. Και εκεί τι υπάρχει? Εκεί πέρα ήμουνα με συμβόλαιο, οι πληρωμές μου ήταν κανονικά. Έχω ακούσει ότι στην Αφρική υπάρχουν μέρη που έχουν πλούτο, έτσι. Κοίταξε, οι αλλοδαποί εργαζόμενοι. Έχει αλλοδαπούς στην Αφρική, λευκούς? Πάρα πολλούς, πιο πολύ από τη Ρωσία. Δηλαδή τα βγάζω εγώ σκούρα εδώ και πάω στην Αφρική να βρω δουλειά? Ναι, αλλά πιο πολύ προτιμούν τους Ρώσους. Γιατί? Δεν ξέρω γιατί οι Ρώσοι δεν μπορούν να δουλέψουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρώτη φορά το ακούω αυτό το πράγμα. Έχουν μπαν και δεν μπορούν να δουλέψουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τουλάχιστον στον τομέα μου.
Οπότε πηγαίνουν όλοι στην Αφρική. Δεν μπορούν να πάνε στην Ασία, πηγαίνουν στην Αφρική. Τρελό. Ναι. Οπότε. Τι μισθός παίζονταν Αφρική, ας πούμε. Έτσι από περιέργεια. Εγώ εκεί που πήγα έπαιρνα. Εσύ πήγες με συμβόλαιο, είπες. Ναι, το 2021, μιλάμε πριν τον κορονοϊό. Ναι. Ένα χρόνο πριν τον κορονοϊό. Έπαιρνα 1.600 καθαρά. Άντε ρε. Ναι. Μετά όταν έφυγα, μετά όταν τελείωσε το συμβόλαιό μου, μετά τον κορονοϊό, έπαιρνα γύρω στα 2.000. Είναι καλά ρε φίλε. Καλά είναι, εντάξει, μπορούσα να διεκδικήσω. Πληρωμένα σπίτια και τα λοιπά. Ναι, μου είχαν σπίτι κανονικά. Το μόνο που πλήρωνα ήταν το πετρογκάζ που λέμε, το αέριο, γιατί οι κουζίνες εκεί πέρα είναι με αέριο, και το ίντερνετ και η τηλεόραση άμα ήθελα. Αλλά όλα τα υπόλοιπα μου τα πλήρωνε η εταιρεία. Ευθεία πηγαίνουμε. Ναι. Δεν θυμάμαι. Γκόμενες εκεί πέρα, για πες, τι παίζει. Πάρα πολύ ωραίες. Ναι, Πάρα έχει πολύ Αφρική. ωραίες. Καραφλές δεν είναι όλες. Ξέρεις όμως για ποιο λόγο είναι καραφλές? Όχι. Διότι δεν έχουν μαλλιά. Αυτό, άμα είσαι καραφλός δεν έχεις μαλλιά. Άμα έχεις μαλλιά δεν είσαι καραφλός. Η σύσταση των μαλλιών τους είναι τέτοια, Τι? οι οποίοι προτιμούν να τα κουρέψουν. Και γιατί? Τα μαλλιά τους είναι περίπου όπως. Και δεν σου ερχόταν αντιαισθητικό αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου, καραφλή γυναίκα? Όχι. Γιατί βάζουν τα extension. Α, Τα ψεύτικα, αυτά που βλέπουν τα ράστα και δεν αυτά. περίμενα να είναι τόσο προχωρημένα Αφρική, πλάκα. Αυτά που βλέπεις τα ράστα. Γκομενάρες, κολάρες, φυζάρες, τέτοια. Ναι, τα μπουρδέλα φθηνά γενικά και αυτά. Δεν χρειάζεται να. Τι είναι έτσι, γουστάρουν τους άσπρους, ξέρω, οι μαύρες. Ναι, και μεγάλους. Δεν έχει. Εμένα, ας πούμε, που όταν έμενα Αθήνα και υπήρχαν μαυρούλες, μου λέγανε ότι οι μαύρες ότι γουστάρουν με φουλ τον άσπρο άντρα. Μας αρέσει πάρα πολύ. Δεν μας αρέσει να πηγαίνουμε με μαύρο. Μαύρο με μαύρη δεν πάνε εύκολα. Γουστάρουν πιο πολύ τους άσπρους άντρες οι γυναίκες. Θέλουν ένα λευκό, γιατί ο λευκός θα τους προσφέρει την καλύτερη ζωή από ό,τι θα τους προσφέρει κάποιος άλλος. Αλλά αυτό ρατσιστικό ακούστηκε έτσι όπως το είπες. Αυτή είναι η αλήθεια. Είναι όπως οι Φιλιππινέζες που θέλουν διακαώς να έρθουν στην Ευρώπη. Γιατί θέλουν? Για να φύγουν από τη ζωή που έχουν τη μίζερη. Αυτό ακριβώς είναι και οι Αφρικανές. Θέλουν να φύγουν από τη φτώχεια, από την ανέχεια που έχουν και να έρθουν στην Ευρώπη. Πώς θα το κάνουν αυτό? Μέσω του λευκού άντρα. Ισχύει. Ναι. Αλλά αν είναι λευκός φτωχός άντρας. Οπότε δεν τους ενδιαφέρει ούτε. Άρα κοιτάνε τα λεφτά, αυτό μου λες. Κοιτάνε ότι ο λευκός θα τους προσφέρει καλύτερη ζωή από αυτήν που έχουν. Οπότε δεν κοιτάνε ούτε την ηλικία. Έλα, μισό λεπτάκι, μιλάω και με έναν φίλο μου στο Discord, θέλει να πει. Τα λέμε εδώ γενικά, είμαστε έτσι στο live, είναι έξω καρδιά τύπη είμαστε. Έλα Νικολάρα μου. Ναι, καλησπέρα. Σας μιλάει? Ναι, καλησπέρα. Το ονοματάκι σας? Γιάννης. Γεια σου Γιάννη. Γεια σου. Εγώ είμαι ο Νίκος από το πάνελ του Γιώργου του Αυτιά, άμα ξέρεις, από το Sky. Ναι. Το ξέρεις? Τον Αυτιά το ξέρω. Όχι τον Αυτιά, τον Νίκο. Όχι, πού να το ξέρω, εντάξει. Δεν σε ξέρει ρε Νίκο? Τον Αυτιά? Τον Αυτιά βέβαια, ποιος δεν το ξέρει? Ούτε εμένα ούτε τον Αυτιά. Τον Αυτιά το ξέρει, το ξέρουν όλοι. Τον Αυτιά το ξέρει, εντάξει. Εσένα δεν σε ξέρει ρε Νίκ? Μπορεί φατσικός να σε έχω δει σε πάνελ, αλλά όνομα όχι. Αποκλείται να με έχεις δει. Θα σε έχω δει σίγουρα, γιατί και η μητέρα μου έβλεπε Αυτιά. Εντάξει, όλοι βλέπαν Αυτιά. Εγώ δεν είδα ποτέ Αυτιά. Μα γι' αυτό σας το είπα και εγώ, γιατί είμαι πολύ τόσο και με ξέρουν όλοι. Γι' αυτό εντάξει, τυχαίνει. Πού θα σας αφήσω κύριε Γιάννη εδώ μεταξύ? Θα μ' αφήσω όπου σε βολεύει. Εσύ θα μου πεις εγώ τώρα, είμαι από εδώ πέρα. Θέλω να κάνω μια ερώτηση στον κύριο, γιατί ρωτάει ο Γιώργος. Κάντου, γιατί θα κατεβούμε τώρα, θα κατέβει ο κύριος. Άμα στη ρουλέτα βάζουν μαγνήτη ή όχι? Όχι, δεν βγάζουνε, θα σου πω για το λόγο. Ότι πρώτον, το υλικό της μπύλιας είναι από μη μαγνητίσιμο υλικό, συνήθως είναι από ελεφαντοστό. Ελεφαντοστό? Ναι. Ακτή ελεφαντοστού από εκεί είναι? Ελεφαντοστό από ελεφαντόδοντο. Το οποίο είναι μη μαγνητικό υλικό, κυρίως. Ναι, κυρίως είναι από αυτό το υλικό. Και δεύτερον, διότι τα πρόστιμα τα οποία επιβάλλει η Επιτροπή Ελέγχου των Παιχνίων είναι πολύ περισσότερα από κάποιον, από έναν παίκτη τον οποίο το καζίνο θέλει να του πάρει λεφτά. Okay. Είναι πάρα πολύ απλό. Ευχαριστούμε. Δηλαδή το να μπω σε μια διαδικασία εγώ σαν καζίνο να κλέψω το Γιάννη, ο οποίος θα παίξει 5, 10, 20 χιλιάδες, όταν εσείς σαν επιτροπή θα κάνετε έλεγχο, γιατί ο πελάτης άμα καταλάβει ότι το καζίνο το κλέβει, πάει στον επιθεωρητή, τον κυβερνητικό επιθεωρητή, ο οποίος είναι του Υπουργείου Τουρισμού τώρα,
πρώτερα ήταν του Υπουργείου Ανάπτυξης. Ναι. Τώρα ανήκει στο Υπουργείο Τουρισμού. Μισό λίγο γιατί έχει πέσει το live, έχει πέσει το σήμα με το Sky. Γιάννη, λίγο προχώρα αν μπορείς. Να προχωρήσω εδώ. Έχει πέσει η σύνδεση, βρισκόμαστε σε διαφημιστικά μηνύματα. Ναι, αλλά πρέπει να κατέβει ο κύριος Γιάννης. Νίκ, πρέπει να κατέβει ο κύριος Γιάννης. Κύριε Γιάννη, Παρακαλώ. άλλη μια ερώτηση τελευταία, Ναι, γρήγορη, πες μου. και θα επανέλθουμε. Μια τελευταία ρωτάει ο Γιώργος. Ξέρετε περίπου πόσο ζυγίζει η μπίλια της ρουλέτας? Όχι, γιατί δεν μας ένοιαζε να μάθουμε και να μας εκπαιδεύσουν για το πόσο ζυγίζει η μπίλια της ρουλέτας. Γιατί λέγανε ότι άμα βάζουν πολλά λεφτά, ξέρω εγώ, από τη μια τη μεριά, η μπίλια πάει από την άλλη. Γι' αυτό, Όχι, καταρχήν, άμα κάποιος εάν κάποιος παρατηρήσει τη ρουλέτα έτσι όπως είναι φτιαγμένη, θα δει ότι εκτός από, από τα σιδεράκια που είναι ανάμεσα στα νούμερα, ακριβώς από πάνω υπάρχουν και κάτι ρόμβοι, οι οποίοι είναι και οριζόντιοι και κάθετοι. Αυτοί και οι οριζόντιοι και οι κάθετοι μπορούν να διαμορφώσουν την τροχιά και το που θα πέσει ακριβώς η μπίλια. Είστε ψαγμένος. Ναι, αλλά ο αέρας δεν επηρεάζει την μπίλια. Όχι, δεν επηρεάζει. Ενδεχομένως, εάν κάποιος dealer γκρουπιέρης έχει κάποιο κολλήσει, όπως λέμε εμείς, το χέρι του σε κάποια τόξα, σύνολο αριθμών, τότε... Δηλαδή κολλήσει το χέρι, εννοείται ότι να βάλει το χέρι μέσα να την Όχι. Μπράβο. Όχι, ένας dealer μπορεί να... Ναι, γιατί και εμείς αυτή την πληροφορία έχουμε, ότι πάνε από κάτω και το κουνάνε. Όχι. Μπορεί ο dealer, ο κάθε dealer να κολλήσει σε μια ομάδα αριθμών, 5 αριθμούς, 10 αριθμούς. Να κολλήσει το μαγνητάκι από κάτω, δηλαδή στο 5 και στο 10. Δεν καταλαβαίνεις ρε τι σου λέει ο άνθρωπος! Συγγνώμη κύριε Γιάννη. Να κολλήσει το χέρι του έτσι όπως με τη δύναμη που ρίχνει. Όχι. Με τη δύναμη που ρίχνει την μπίλια μπορεί να έχει τόσο σταθερό χέρι, ούτως ώστε να μπορέσει η μπίλια να πέσει σε μια ομάδα αριθμών. Τότε. Ναι, αλλά άμα έχει το χέρι από κάτω. Δεν υπάρχει κανένα χέρι από κάτω, ούτε χέρι από πάνω, ούτε υπάρχει μαγνήτης. Απλώς εάν παρατηρηθεί ότι ο γκρουπιέρης το σχέδιο του είναι τόσο σταθερό ώστε με τη φορά που ρίχνει την μπίλια να πέφτει σε μια συγκεκριμένη ομάδα αριθμών, τότε μπορεί ή να ρίξει την πιο δυνατά ή μπορεί να τη ρίξει πιο σιγά. Οπότε θα αλλάξει και ο αριθμός των στροφών που θα κάνει η μπίλια μέχρι να πέσει το τελικό νούμερο. Οπότε η δύναμη της μπίλιας μπορεί να καθορίσει για το που θα πέσει η μπίλια, σε ποιο νούμερο. Όχι να ξέρουμε εμείς σε ποιο θα πέσει, δηλαδή αν πέσει στο 32 κόκκινο ή αν πέσει στο 8 ή αν πέσει στο 15. Δεν το ξέρουμε εμείς από πριν καθόλου. Απλώς υπάρχουν κάποιες φορές που το χέρι του dealer κολλάει σε εισαγωγικά και μπορεί να πέσει σε μια ομάδα αριθμών. Αυτό. Κατανοητό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Γιάννη. Δηλαδή, είστε φανταστικός. Καθαρό κλέψιμο. Όχι, δεν υπάρχει κλέψιμο, όχι. Βασικά, θα σου πω ακριβώς πώς είναι η νοοτροπία των Ελλήνων. Και στο blackjack δηλαδή, και στο blackjack είναι α και μετά από κάθε α σκάει 3 και μετά πάει 14 και μετά το 14 σκάει το 10 και καίγεσαι. Εγώ αυτό ξέρω, δηλαδή στο blackjack πώς γίνεται. Στο blackjack δεν γίνεται, δεν υπάρχει ούτε κανένα, βασικά δεν υπάρχουν κόλπα. Αν υπήρχαν κόλπα στο καζίνο, θα υπήρχαν και κόλπα για να νικάζανε. Πίστεψέ με ότι εγώ δεν θα δούλευα τώρα μέχρι τα μεσάνυχτα. Θα ήξερα ήδη τα κόλπα και θα ήμουν τώρα εκατομμυρίουχος και θα ήμουν στις Σεϊχέλες με τις μαυρούλες και θα έκανα παρέα και θα έπινα τα κοκτέιλ μου. Άλλοι με μαυρούλες. Ασπρούλες δεν γουστάρουμε. Και με ασπρούλες. Θα έκανα ταξίδια παντού σε όλο τον κόσμο. Ναι, καλά θα έκανες. Δεν υπάρχει αυτό που λένε ότι ο dealer ξέρει τα κόλπα. Γιατί αν ξέραμε τα κόλπα, εμείς θα ήμασταν πλούσιοι ήδη. Αλλά από tips βγάζεις καλά λεφτά μερικές φορές, έτσι. Ανάλογα και αυτό δεν είναι συγκεκριμένο. Δηλαδή, μπορεί κάποιος πελάτης να κερδίσει 10.000 ευρώ και να μην δώσει ούτε ένα ευρώ. Και άλλος μπορεί να κερδίσει 100 ευρώ και να σου δώσει 5 ευρώ φιλοδόρημα. Είναι βασικά πώς αισθάνεται ο καθένας. Είναι όπως ακριβώς γενικά σε όλες τα επαγγέλματα. Ο άλλος πάει, εγώ προσωπικά όταν έρχεται ένας τηλεοπεράς πάντα το λιγότερο 1 ή 1,5 ευρώ ανεξαρτήτως θα του δώσω. Γιατί ξέρω πώς είναι ακριβώς το φιλοδόρημα. Πώς αισθάνεται κάποιος ο οποίος θέλει το φιλοδόρημα. Εγώ το ξέρω αυτό γιατί ένα μέρος του εισοδήματός μου από το καζίνο ήταν τα φιλοδορήματα. Υπάρχουν άλλοι που
μπορεί έξω να ρίχνει καρέκλες. Κύριε Γιάννη, στα διαφημιστικά μηνύματα θα κλείσει το link, θα κλείσει. Ωραία. Χάρηκα πάρα πολύ. Σας φιλούμε κύριε Γιάννη, άλλη μια φορά σας χαιρετάω. Είστε υπέροχος, φανταστικός. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ και για την παρέα και για τη διαδρομή. Τίποτα, μην το συζητάτε καν, να είστε καλά, μας βοηθήσατε πάρα πολύ. Επίσης,